Πάμε να κάνουμε ένα πολύ σύντομο ξόρκι, εύκολο, δυνατό, δυναμικό, ισχυρό, σμυρνέικο. Τι, επανασύνδεση. Θα χρησιμοποιήσουμε μια χαρτοπετσέτα, θα χρησιμοποιήσουμε ζάχαρη και θα χρησιμοποιήσουμε και καφέ. Λοιπόν, πάντα δίπλα μου την κατίνα. Παιδιά, αυτά που κάνω, αυτά που δείχνω είναι απλά. Μπορείτε να τα κάνετε όλοι και δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που κάνω εγώ τα επαγγελματικά. Αυτά που δείχνω είναι τα πιο απλά, έτσι. Αν δεις όμως ότι δεν τον πιάνει τα απλά που κάνουμε, τότε θα επικοινωνήσετε μαζί μου για να κάνουμε κάτι πιο επαγγελματικό. Λοιπόν, θα γράψεις τώρα, πάμε λίγο πολύ θετικά. Θα γράψεις το όνομά του. Πώς το λένε αυτό το μπούφο? Το Σουλτάνο, μας γάμισε αυτός. Μας γάμισε αυτός. Το όνομα. Δηλαδή πώς το λένε? Ένα τυχαίο γράφω, παιδιά, δεν έχει καμία σχέση με πραγματικότητα. Και αυτό το κυκλώνεις. Το κυκλώνεις. Το μπούστι. Λοιπόν, από κάτω θα βάλεις ένα προφυλακτικό, κάτι τέλος πάντων. Γιατί θα ανάψουμε και φωτιά. Θα τα κάνουμε όλα πουτάνα εδώ πέρα. Παλιοπούστη, δηλαδή πού είναι, δεν ξέρω. Πάρεις ζάχαρη, θα ρίξεις ζάχαρη. Οπωσδήποτε, έτσι. Θα το καλύψεις αυτό με ζάχαρη και θα το καλύψεις οπωσδήποτε με καφέ. Πρέπει να τα κάνεις αυτολεξί. Δεν γίνεται να κάνεις άλλα να λέω εγώ, άλλα να κάνεις εσύ. Δεν γίνεται, μάνα μου. Αφού το λοξόρκι το λέει ξεκάθαρα. Παίρνεις και το καφεδάκι σου, τον ελληνικό και ρίχνεις από πάνω. Ρίχνεις και από εδώ, να το καλύψεις. Αυτό το κάνεις οποιαδήποτε μέρα, οποιαδήποτε ώρα, δεν μας νοιάζει καθόλου. Και το πιο σημαντικό, εστίρ. Πολύ εστίρ. Έλα, ψέκασε με εστίρ εδώ. Εστίρ, παντού. Έλα. Και παίρνουμε κιόλας και βάζουμε και φωτιά. Φωτιά στα Σαββατόβραδα. Να πάρει φωτιά ο κόλος του βασικά. Γιατί και με αυτό θα γυρίσει αυτός. Θα γυρίσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνεις και να μην γυρίσει. Κάντε εγγραφές στο Κάρμα Τερέζα στο YouTube και μπείτε σε κληρώσεις. Κάντε εγγραφές για να μην χάνετε κανένα απολύτως βίντεο. Ευχαριστώ, θετική ενέργεια, θετική σκέψη. Φιλάκια.